σένα θέλω, σε σένα τώρα πιστεύω. Είμαστε έτοιμοι για πάρτι? Είμαστε έτοιμοι να πάμε στο πάρτι του Μιχάλη Χατζηγιάννη? Γεμάτο πλατίνα. Με πολλούς φίλους, παιδιά. Πάρα πολλούς. Πόσους πλατινένιους δίσκους? Στις δύσκολες αυτές εποχές που ζούμε μπορεί κάποιος να πάρει? Πόσους? 9 πλατινένιους δίσκους. Είναι δυνατόν? Πού τους βάζει όλους αυτούς τους δίσκους? Δεν ξέρω. Το ρώτησες? Δεν το ρώτησα. Εγώ πήγε η Ισαβέλα και τον ρώτησε πιο σημαντικά πράγματα. Έλα λοιπόν και μην τεραπείς. Μπορεί η καιρή να είναι δύσκολη, αυτό όμως δεν πτώησε το Μιχάλη Χατζηγιάννη να αποκτήσει 4 πλατινένιους δίσκους για το άλμπουμ Κολάζ και 5 για το προηγούμενο άλμπουμ με τίτλο 7 και φυσικά να βραβευτεί ως καλλιτέχνης της δεκαετίας. Τι άλλο να περιμένει πια ο Μιχάλης Χατζηγιάννης? Επιτυχίες και όλα αυτά φέρνει επιτυχία μαζί της, είναι ωραία, αλλά σίγουρα δεν είναι το παν. Ο άνθρωπος πρέπει να έχει προσωπική ηρεμία, ισορροπία, ψυχή γαλήνη και ανθρώπους να τον αγαπούν και να τους αγαπά για να μπορεί να ολοκληρωθεί. Πήρα 100 φορές για να μάθω αν ζεις. Αν έκανες ένα κολάζ στη ζωή σου, ποιες ήταν οι πρώτες φωτογραφίες που θα έβαζες? Φωτογραφίες το παιδικό μου χρόνο, στο σπίτι, τα Χριστούγεννα με τους συγγενείς. Τα αυτοκινητάκια. Το πρώτο μου ποδήλατο. Πρόσωπα. Πρόσωπα, την αδερφή μου, τα ξαδέρφια μου, την πρώτη μου αγάπη, τον πρώτο μου έρωτα, στο στρατό, η κατάταξη, οι πρώτες μέρες. Καλά, έχω. Πολλά. Δεν φτάνει ένα κολλάζ. Φταίει η αγάπη που ξεφτίζεις. Τόσο ερωτικά τραγούδια, ο Μιχάλης είναι ερωτευμένος. Αυτή μέρα δεν είμαι ερωτευμένος. Όταν εσύ θα με σφίγγες. Επειδή ξέρω ότι το ξέρεις πολύ καλά το Μιχάλη, θέλω να μου πεις κάτι που εμείς δεν ξέρουμε. Είναι ότι δείχνει πολύ χαμηλών τόνων και είναι βασικά χαμηλών τόνων, αλλά πραγματικά γουστάρει τρελά, είναι αυτό που λέμε να ρουφάει κάθε στιγμή. Χέρια ψηλά κι όλα τα φτάνω. Θέλω να μου πεις αγαπημένο τραγούδι του Μιχάλη που σημαίνει κάτι για σένα. Μ' αρέσει το είναι επικίνδυνα εδώ και μ' αρέσει πολύ γιατί το έχει γράψει και η φίλη μου η Ελάνα Ιβραχάλη, οπότε τα αγαπάω πάρα πολύ. Χέρια ψηλά κι όλα τα φτάνω. Αυτό το αφιερώνεις ή θέλεις να το αφιερώνουνε? Και τα δύο. Αυτό που λέει που κολυμπάω στο βυθό σου. Να είσαι εκεί πάντα μέσα στη ζωή μου. Έχω να καταγγείλω το Δημήτρη Ουγγάρης που φοράει το ίδιο σακάκι με τη συναυλία του Love Radio. Με έχει βολέψει ρε παιδιά, με έχει βολέψει, τι να κάνω. Δεν πηγαίνει παρακάτω η καρδιά. Αγαπημένο τραγούδι του Μιχάλη? Το πρώτο του. Θα σου πω ένα, γιατί θέλω να σου πω ένα άλλο, αλλά δεν το θυμάμαι το άλλο. Από το κρυφό φιλί, ένα κομμάτι που μου αρέσει, αλλά δεν ακούστηκε πολύ, αλλά είναι δικό μου πολύ αγαπημένο, ο χειμώνας. Και μου αρέσει επίσης πολύ από το κατάλληλη σκηνή, το βυθό σου. Αν μου τηλεφωνούσες. Θα αφιερώνουμε κάπου? Θα αφιερώνουμε. Αγαπημένο, μου αρέσει πολύ το που είναι η αγάπη. Το σ' αγαπώ εμένα πάντα, από παλιά. Ήταν το αγαπημένο κομμάτι. Μ' αρέσει πάρα πολύ το Ανάποδα. Έχω πάθει λίγο ζημιά με το πώς έχει ξαναφτιάξει την Άννα, την οποία τη λέει και στο μαγαζί, με μια ενορχήστρωση, εντάξει, χατζηγενική, φοβερή. Έλα λοιπόν και μην τεραπείς. Σε μένα, ποιο τραγούδι θα αφιέρωνες? Επειδή εσύ πάντα μου ανεβάζεις τη διάθεση, άσε με λοιπόν να δούμε αυτό και το χέρια ψηλά και όλα τα φτάνω. Σου αρέσει ο Μιχάλης? Ο Μιχάλης αρέσει τη γυναίκα μου, οπότε αναγκαστικά θα αρέσει και εμένα. Για να μην έχω μουρμούρα, μου λέει βάλει ένα Χατζηγιάννη, λέω πάλι Χατζηγιάννη, παιδί μου, πάλι Χατζηγιάννη και Ρουβά θα ακούμε συνέχεια στο αυτοκίνητο. Λέει βάλει ένα Χατζηγιάννη και μετά ένα Ρουβά. Οπότε μου αρέσει, τι να κάνω. Φταίει η αγάπη που ξεφτίζεις. Πάντα επιτυχία.